Υπάρχει μια στιγμή στη ζωή ενός ανθρώπου όπου όλα όσα γνωρίζει απλώς σταματούν. Όχι σταδιακά, όχι με κάποια προειδοποίηση. Ξαφνικά το σώμα πάβει να είναι σπίτι. Οι πνεύμονες σταματούν να λειτουργούν. Οι μηχανές παίρνουν τη θέση του αέρα που θα έπρεπε να έρχεται από μόνος του. Και τότε τίποτα άλλο. Αλλά για μένα το τίποτα ήταν διαφορετικό. Γιατί μετά από εκείνη τη σιωπή ξύπνησα σε έναν άλλο τόπο. Ξύπνησα στον ουρανό. Το όνομά μου είναι Steve Boyles. Είμαι μηχανικός λογισμικού. Πέρασα περισσότερες από 3 δεκαετίες χτίζοντας συστήματα, γράφοντας κώδικα, λύνοντας προβλήματα με λογική και ακρίβεια. Δεν είμαι ο τύπος ανθρώπου που μιλά για οράματα ή υπερφυσικές εμπειρίες. Σε όλη μου την επαγγελματική ζωή εργάστηκα στον τομέα πετρελαίου και φυσικού αερίου, στις τηλεπικοινωνίες, για το Υπουργείο Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών. Έχω πτυχίο στην επιστήμη υπολογιστών από το Πανεπιστήμιο της Τούλσα. Το μυαλό μου είναι εκπαιδευμένο να αναλύει, να επαληθεύει, να αμφισβητεί. Κι όμως, πρέπει να σου πω τι συνέβη το 2021, γιατί ήμουν εκεί. Και δεν υπάρχει πιο απλός τρόπος να το πω. Ήμουν στον ουρανό. Ζούσαμε στην Τούλσα, στην Οκλαχώμα. Εγώ και η σύζυγός μου Κάθη είναι γιατρός, πιστοποιημένη, παιδίατρος με περισσότερα από 30 χρόνια εμπειρίας. Έξυπνη, δυνατή, αφοσιωμένη, η πιο αποφασιστική γυναίκα που έχω γνωρίσει ποτέ. Είχαμε χτίσει μαζί μια καλή ζωή, δουλειά, οικογένεια, πίστη. Μια συνηθισμένη ζωή με την καλύτερη δυνατή έννοια. Εκκλησία τις Κυριακές, κόρες που μεγάλωσαν, ένα σπίτι γεμάτο αναμνήσεις σε κάθε δωμάτιο. Εγώ είχα τη δική μου εταιρεία ανάπτυξης λογισμικού. Η Κάθη είχε το ιατρείο της. Η ζωή προχωρούσε. Αλλά υπήρχε ένας πόνος που κουβαλούσαμε και οι δύο σιωπηλά για πολλά χρόνια. Χρόνια πριν η Κάθη είχε μείνει έγκυος. Στις πρώτες εβδομάδες κάτι πήγε στραβά. Η εγκυμοσύνη δεν προχώρησε. Χάσαμε το μωρό πριν καν γεννηθεί. Ήταν αγόρι. Είχαμε σκεφτεί να το ονομάσουμε Ντάνιελ. Κλάψαμε, θάψαμε αυτή την απώλεια βαθιά μέσα μας και συνεχίσαμε, όπως συνεχίζουν οι άνθρωποι μετά από κάτι τέτοιο. Μία μέρα τη φορά. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι εγώ και ο Ντάνιελ θα συναντιόμασταν ξανά. Το 2021 ο κόσμος βρισκόταν ακόμη μέσα στην πανδημία του COVID-19. Μολύνθηκα από τον ιό. Αυτό που ξεκίνησε ως κοινά συμπτώματα επιδεινώθηκε γρήγορα. Με μετέφεραν στο νοσοκομείο. Σύντομα με έβαλαν στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Οι γιατροί ανησυχούσαν. Η Κάθη, με όλη την ιατρική της γνώση, ήξερε ακριβώς τι σήμαινε αυτό. Γνώριζε τους αριθμούς. Ήξερε τι έδειχναν οι οθόνες και τα μηχανήματα για το σώμα μου. Οι πιθανότητές μου να επιβιώσω ήταν μεταξύ 15 και 20%. Λόγω των νοσοκομιακών πρωτοκόλων της πανδημίας, η Κάθη δεν μπορούσε να μπει στο δωμάτιό μου. Δεν μπορούσε να μου κρατήσει το χέρι. Για 20 ημέρες έμεινε απ' έξω, χωρισμένη από μένα με τείχους και κανόνες, παλεύοντας με έναν τρόπο που κατάλαβα μόνο αργότερα. Τηλεφωνούσε σε γιατρούς, αμφισβητούσε πρωτόκολλα, κινητοποιούσε οικογένεια και φίλους για να προσεύχονται, έδινε μια πνευματική μάχη που εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ από το κρεβάτι όπου βρισκόμουν, αναίσθητος. Έπεσα σε κόμμα. Έμεινα σε κόμμα για 21 ημέρες. Διατηρήθηκα σε μηχανικό αναπνευστήρα για 45 ημέρες. Συνολικά πέρασα 3 μήνες και μισό νοσηλευόμενος. Χρειάστηκε να κάνω τραχιοστομία. Ανέπτυξα πτώση καρπού και στα 2 χέρια, μια κατάσταση που προκαλείται από νευρολογική βλάβη λόγω της θέσης στην οποία μένουμε για εβδομάδες στο νοσοκομιακό κρεβάτι που με άφησε χωρίς δύναμη και έλεγχο στα χέρια για πολύ καιρό. Αλλά ενώ το σώμα μου έδινε εκείνη την αόρατη μάχη μέσα σε ένα δωμάτιο μεθ στην Τόλσα, εγώ δεν ήμουν εκεί, βρισκόμουν κάπου αλλού. Δεν υπάρχει μία συγκεκριμένη στιγμή που μπορώ να περιγράψω ως τη στιγμή που πέθανα. Δεν ήταν όπως στις ταινίες όπου το φως του χειρουργείου σβήνει σιγά σιγά. Για μένα ήταν περισσότερο μια μετάβαση που απλώς συνέβη, χωρίς να έχω κανέναν έλεγχο πάνω της. Το σώμα μου πάλευε. Οι πνεύμονες γεμάτοι φλεγμονή. Ο κορεσμός οξυγόνου να πέφτει επικίνδυνα. Οι φεντανίλοι και τα κατασταλτικά κρατούσαν το σώμα μου σε αναισθησία, ενώ η μηχανή ανέπνεε για μένα. Ο ενδοτραχειακός σωλήνας και μετά η τραχιοστομία. Οι γιατροί εργάζονταν ασταμάτητα για να με κρατήσουν στη ζωή.
Η κάθε απ' έξω σε συνεχή προσευχή κινητοποιούσε ένα δίκτυο φίλων και πιστών για να προσεύχονται για μένα. Δεν κοιμόταν. Πάλευε. Αρνιόταν να αποδεχτεί το τέλος. Και όμως, κάπου μέσα σε εκείνες τις 45 ημέρες, ενώ τα μηχανήματα ηχούσαν, οι νοσηλεύτριες έλεγχαν τα ζωτικά μου σημεία και οι πνευμονολόγοι συζητούσαν την περίπτωσή μου, εγώ απλώς έφυγα, χωρίς πόνο, χωρίς φόβο, με μία αίσθηση ελαφρότητας. Ένιωσα να με μεταφέρουν. Υπήρχε μία παρουσία μαζί μου, ένας άγγελος. Ήταν μία μορφή συνείδησης εντελώς διαφορετική από οτιδήποτε είχα βιώσει μέχρι τότε. Δεν ήταν όνειρο. Δεν είχε εκείνη τη θολή, ασύνδετη υφή που έχουν τα όνειρα. Ήταν καθαρό. Ήταν αληθινό. Πιο αληθινό από οτιδήποτε είχα ζήσει πριν στη ζωή μου. Με οδηγούσαν κάπου. Θυμάμαι την αίσθηση ότι με κρατούσαν. Ότι κινούμουν χωρίς βάρος, χωρίς προσπάθεια, χωρίς πόνο. Δεν υπήρχε πια σωλήνα στον λαιμό μου. Δεν υπήρχε πια κόπωση στους πνεύμονές μου. Υπήρχε μόνο κίνηση, κατεύθυνση, σκοπός. Και τότε έφτασα. Το πρώτο πράγμα που αντιλήφθηκα ήταν το φως. Αλλά δεν ήταν ένα φως που σε τυφλώνει, από αυτά που σε κάνουν να ανοιγοκλίνεις τα μάτια ή να γυρίζεις το πρόσωπο. Ήταν ένα φως που σε αγκάλιαζε. Μια λάμψη που ερχόταν από μέσα από τα ίδια τα πράγματα, σαν κάθε φύλλο, κάθε επιφάνεια, κάθε στοιχείο εκείνου του τόπου να ήταν γεμάτο από μια ζωντανή παρουσία. Και υπήρχαν δέντρα. Θυμάμαι τα δέντρα με μια καθαρότητα που ακόμη και σήμερα μου κόβει την ανάσα όταν προσπαθώ να τα περιγράψω. Ήταν μεγαλύτερα από οποιοδήποτε δέντρο είχα δει ποτέ στη γη. Όχι μόνο σε μέγεθος, αλλά σε ποιότητα, στο βάθος των χρωμάτων, στον τρόπο που υπήρχαν. Σαν εκεί κάθε πράγμα να ήταν πιο ζωντανό από την εκδοχή που γνώριζα εδώ κάτω. Ήμουν στον ουρανό, δεν είχα καμία αμφιβολία. Δεν ήταν ένα συμπέρασμα στο οποίο κατέληξα αφού ανέλυσα δεδομένα. Ήταν μια άμεση γνώση, όπως όταν ξέρεις το όνομα κάποιου χωρίς να χρειάζεται να σου το πει κανείς. Ήμουν στον ουρανό και εκείνος ο τόπος ήταν πιο αληθινός από οποιοδήποτε μέρος είχα βρεθεί ποτέ πάνω στη γη. Το πρώτο πράγμα που μου πρόσφερε ο ουρανός ήταν κάτι που δεν περίμενα. Δεν ήταν κάποιο μεγαλοπρεπές όραμα. Δεν ήταν ένας επίσημος λόγος. Ήταν ένας περίπατος σε ένα χωράφι. Περπατούσα σε ένα απέραντο καταπράσινο λιβάδι, γεμάτο από μια ομορφιά που δύσκολα μπορούσε να συλλάβει ο νους. Και τότε, εκεί στη μέση αυτού του χώρου, ένα αγόρι πλησίασε προς το μέρος μου. Ήταν μικρός. Έμοιαζε σαν να είχε μεγαλώσει εκεί. Υπήρχε κάτι γνώριμο σε αυτόν, κάτι που η καρδιά μου αναγνώρισε πριν προλάβει το μυαλό μου να καταλάβει. Και μου είπε «Γεια σου, με λένε Ντάνιελ, νομίζω πως είσαι ο πατέρας μου». Για μία στιγμή δεν μπόρεσα να μιλήσω. Συνέχισε. Μου είπε ότι βρισκόταν εκεί εδώ και πολύ καιρό, ότι είχε μεγαλώσει εκεί μαζί με άλλους όλοι τους παιδιά που είχαν φτάσει ως βρέφη. Ήταν καλά. Ήταν γαλήνιος. Ήταν χαρούμενος. Όχι με εκείνη την επιφανειακή χαρά που βλέπουμε καμιά φορά στους ανθρώπους που προσπαθούν να δείξουν καλά. Ήταν μια βαθιά σταθερή χαρά που διαπερνούσε ολόκληρη την ύπαρξή του. Χρόνια πριν, όταν η Κάθη έχασε εκείνη την εγκυμοσύνη στις πρώτες εβδομάδες, είχαμε νιώσει πως ήταν αγόρι. Είχαμε σκεφτεί το όνομα Ντάνιελ και εκεί ήταν, μεγαλωμένος στον ουρανό, να με περιμένει. Δεν υπάρχουν λόγια για να περιγράψω τι έκανε αυτή η συνάντηση στην καρδιά μου. Είχα κουβαλήσει εκείνη την απώλεια σιωπηλά θαμμένη μέσα μου για χρόνια. Και ο ουρανός μου έδειξε ότι δεν υπήρχε απώλεια. Ο Ντάνιελ ήταν εκεί. Μεγάλωνε, μάθαινε, ζούσε. Όχι σε μια κατάσταση αναμονής ή λύπης, αλλά σε μια πληρότητα που η γη δεν μπορεί να προσφέρει. Και δεν ήταν μόνο ο Ντάνιελ, είδα φίλους, είδα συγγενείς, ανθρώπους που είχαν φύγει πριν από μένα, πρόσωπα που γνώριζα, ζωές που είχαν διασταυρωθεί με τη δική μου και είχαν συνεχίσει πέρα από τον θάνατο. Ήταν εκεί, αναγνωρίσιμοι, παρόντες, με μια ταυτότητα που δεν είχε χαθεί με τον θάνατο, αλλά κατά κάποιον τρόπο είχε ολοκληρωθεί. Είδα και κατοικίδια ζώα. Αυτό ίσως φαίνεται μικρό μπροστά σε όλα τα άλλα, αλλά ήταν κάτι που με άγγιξε βαθιά. Τα ζώα που είχαμε αγαπήσει και χάσει όλα αυτά τα χρόνια ήταν εκεί. Ο ουρανός δεν ήταν ένας αποστηρωμένος τόπος αφηρημένων ενιών. Ήταν ένας τόπος γεμάτος ζωή, κοινωνία, συνέχεια. Και τότε με οδήγησαν σε ένα από τα πιο εντυπωσιακά μέρη που έχω ζήσει ποτέ.
Γινόταν ένας αγώνας baseball. Ξέρω πώς ακούγεται αυτό, αλλά αυτό είδα. Και μου δόθηκε να καταλάβω ότι το baseball, το μπάσκετ, αυτές οι ανθρώπινες δημιουργίες που αγαπάμε τόσο, δεν προέρχονται από το τίποτα. Κάτι από εκεί πάνω έφτασε στον Abner Doubleday μέσα από ένα όνειρο ή ένα όραμα ή με κάποιον τρόπο. Τα παιχνίδια που αγαπάμε στη γη είναι αντιηχήσεις από κάτι μεγαλύτερο, από μια χαρά που προϋπήρχε. Στον ουρανό υπήρχε αληθινή χαρά, αληθινό παιχνίδι, αληθινή απόλαυση. Δεν ήταν ένας τόπος διαρκούς σοβαρότητας, ήταν ένας τόπος άφθονης ζωής. Και μετά έφαγα. Ουράνια τροφή. Δεν μπορώ να περιγράψω επαρκώς τι ήταν αυτό, παρά μόνο να πω ότι ήταν πραγματικό και απερίγραπτο. Υπήρχε μια γεύση που δεν συγκρίνεται με τίποτα από όσα έχω δοκιμάσει στη γη. Μια πληρότητα που ξεπερνούσε το φυσικό. Και υπήρχαν άλογα. Τα πολεμικά άλογα του ουρανού. Αυτή ήταν μία από τις πιο συγκλονιστικές στιγμές όλης της εμπειρίας. Είδα άλογα με μία μεγαλοπρέπεια που δεν έχει καμία αντιστοιχεία με οτιδήποτε υπάρχει εδώ κάτω. Δεν ήταν απλώς εξαιρετικά όμορφα ζώα. Ήταν επιβλητικά όντα, εκπαιδευμένα, προετοιμασμένα. Υπήρχε μέσα τους μία ενέργεια που μπορώ να περιγράψω μόνο ως συγκρατημένο σκοπό, ως δύναμη που περιμένει τη σωστή στιγμή. Ετοιμάζονταν για το τέλος των καιρών, για κάτι που ακόμα δεν έχει έρθει. Αυτή η εικόνα χαράχτηκε μέσα μου με έναν τρόπο που οι λέξεις δεν μπορούν να αποδώσουν πλήρως και με οδήγησαν ακόμη πιο μακριά. Υπήρχε μία δομή στον ουρανό που έπρεπε να διασχίσω. Ένας διάδρομος, μακρύς, με μια αψίδα από πάνω του. Το έδαφος έμοιαζε με χρυσό, αλλά όχι με τον θαμπό χρυσό που γνωρίζουμε εδώ. Ήταν διαφανές. Μπορούσες να δεις μέσα από αυτό. Ήταν σαν να περπατούσα πάνω σε συμπαγές φως. Και τότε μπήκα στην αίθουσα του θρόνου. Δεν υπάρχει ανθρώπινη γλώσσα αρκετή για να περιγράψει την αίθουσα του θρόνου. Υπήρχε ένα υπερυψωμένο επίπεδο με 7 σκαλοπάτια που οδηγούσαν προς αυτό. Και πάνω σε εκείνο το επίπεδο υπήρχαν 2 θρόνοι. Πίσω από τους θρόνους υπήρχε ένα τεράστιο ουράνιο τόξο και γύρω τους υπήρχαν βροντές και αστραπές. Όχι ως καιρικά φαινόμενα, αλλά ως εκδηλώσεις μιας παρουσίας. Στα δεξιά μου, που ήταν τα αριστερά του Θεού, είδαν την κυβωτό της Διαθήκης και δίπλα της τη μενορά. Και τα 2 βρίσκονταν εκεί πάνω στο επίπεδο μαζί με τον Κύριο. Και τότε είδα τον Ιησού, καθισμένος στα δεξιά του Πατέρα. Δεν υπάρχει τρόπος να περιγράψει κανείς επαρκώς τι σημαίνει να στέκεσαι μπροστά στον Ιησού. Η επίγνωση που έχεις εκείνη τη στιγμή δεν είναι φόβος. Είναι κάτι που αναγνωρίζουμε αμυδρά στις καλύτερες στιγμές μας εδώ, αλλά εκεί υπάρχει στην πλήρη και τέλεια μορφή του. Αγάπη, εξουσία, καλοσύνη, μια παρουσία που δεν καταπιέζει, αλλά ολοκληρώνει. Έλαβα πράγματα εκεί, διδασκαλίες που, όπως αναφέρεται και στο ίδιο το βιβλίο του Στίβ, δεν είχα ποτέ ενδιαφερθεί να εξερευνήσω πριν. Αλήθειες που δεν είχα επιλέξει να αναζητήσω, αλλά που τοποθετήθηκαν μέσα μου. Σαν ο ουρανός να μην μου έδειχνε απλώς πράγματα, αλλά να με μεταμόρφωνε όσο βρισκόμουν εκεί. Ένα από τα πιο ξεκάθαρα μηνύματα που κουβαλώ αφορά τον χρόνο, την εγκύτητα κάποιου μεγάλου γεγονότος. Εκείνα τα πολεμικά άλογα που είδα να εκπαιδεύονται, εκείνη η αίθουσα του θρόνου με την κυβωτό και τη μενορά, όλα έδειχναν προετοιμασία, προσμονή. Ο ουρανός δεν είναι ένας στατικός τόπος όπου τα πράγματα απλώς υπάρχουν σε μια αμετάβλητη αιώνια ειρήνη. Είναι ένας ζωντανός τόπος με σκοπό, με εξέλιξη, με ιστορία που συνεχίζεται. Η άλλη μεγάλη αποκάλυψη ήταν πιο προσωπική, αφορούσε τον Ντάνιελ. Ήταν η κατανόηση ότι δεν υπάρχει πραγματική απώλεια όταν υπάρχει αιωνιότητα. Ότι εκείνο το μωρό που η Κάθη έχασε στις πρώτες εβδομάδες της εγκυμοσύνης μεγάλωνε στον ουρανό, περιτριγυρισμένο από αγάπη, ως ένα ολοκληρωμένο παιδί, ότι κάθε ζωή που η γη θεωρεί διακοπήσα, ο ουρανός τη βλέπει ως συνεχιζόμενη. Και τότε μου είπαν ότι έπρεπε να επιστρέψω, δεν ήθελα να επιστρέψω. Αυτό είναι κάτι που μου είναι δύσκολο να παραδεχτώ, αλλά είναι η αλήθεια. Δεν υπήρχε τίποτα σκοτεινό ή φυγόπονο σε αυτή την επιθυμία να μείνω. Απλώς ο ουρανός ήταν τόσο απόλυτα αυτό για το οποίο έχει δημιουργηθεί η ανθρώπινη ψυχή, που η ιδέα να επιστρέψω σε ένα άρρωστο σώμα, στον αναπνευστήρα, στη μεθ, στη μακρά και επίπονη ανάρρωση που με περίμενε, φαινόταν αντικειμενικά κατώτερη. Αλλά υπήρχε η Κάθη.
Ενώ εγώ ήμουν στον ουρανό, εκείνη ήταν στη γη. Πάλευε για μένα με έναν τρόπο που κατάλαβα μόνο αργότερα όταν έμαθα τι είχε ζήσει εκείνους τους μήνες. Αντιμετώπιζε τα νοσοκομιακά πρωτόκολλα. Συγκρουόταν με τη γραφειοκρατία του ιατρικού συστήματος. Κινητοποιούσε φίλους, οικογένεια, ποιμένες. Προσευχόταν σαν να εξαρτιόταν από κάθε λέξη η ίδια η ζωή, η δική μου ζωή. Και πράγματι εξαρτιόταν. Υπήρχε επίσης μια αίσθηση αποστολής. Αυτή η εμπειρία δεν μου είχε δοθεί για να μείνω εκεί. Υπήρχε κάτι που έπρεπε να κάνω εδώ, ένα μήνυμα να μεταφέρω, μια ιστορία να διηγηθώ. Η επιστροφή ήταν διαφορετική από την αναχώρηση. Δεν ήταν ήπια. Η επιστροφή στο σώμα, μετά από εβδομάδες σε κόμμα, με τραχιοστομία, με αδυναμία στα χέρια, με ατροφημένους μύες και πνεύμονες που έπρεπε να μάθουν ξανά να λειτουργούν χωρίς μηχανική υποστήριξη, ήταν μια μακρά και σκληρή διαδικασία. Αλλά επέστρεψα, ξύπνησα και θυμάμαι τη διαδικασία του να συνειδητοποιώ πού βρισκόμουν. Το ταβάνι του νοσοκομείου, τα μηχανήματα, οι ήχοι, το βάρος του σώματος που στον ουρανό είχε φανεί ανύπαρκτο, επέστρεψε με όλη του τη δύναμη. Ο πόνος στα χέρια, η αδυναμία στα μπράτσα, η φωνή που άργησε να επανέλθει. Όλα αυτά ήταν η πραγματικότητα που με υποδέχτηκε. Αλλά τώρα κουβαλούσα κάτι διαφορετικό. Η ανάρρωση ήταν μακρά. 3 μήνες και μισός στο νοσοκομείο. Και μετά η διαδικασία να ξαναχτίσω ό,τι η ασθένεια είχε καταστρέψει στο σώμα μου. Η αδυναμία στους καρπούς απέτησε εκτεταμένη θεραπεία. Η φωνή μου, επηρεασμένη από την τραχιοστομία και τους μήνες διασωλήνωσης, χρειάστηκε χρόνο για να ξαναβρει τη δύναμή της. Κάθε βήμα της αποκατάστασης κερδίθηκε με προσπάθεια, με τη στήριξη της κάθε, με θεραπεία, με πίστη. Όμως κάτι μέσα μου είχε αλλάξει ριζικά. Ο άνθρωπος που μπήκε στο νοσοκομείο ήταν ένας επιτυχημένος μηχανικός λογισμικού. Πρακτικός, αναλυτικός. Κάποιος του οποίου η ζωή περιστρεφόταν γύρω από κώδικα, συστήματα και τεχνικά προβλήματα με επαληθεύσιμες λύσεις. Ο άνθρωπος που βγήκε από το νοσοκομείο κουβαλούσε τον ουρανό μέσα του, όχι με έναν αόριστο ή συναισθηματικό τρόπο, με έναν απόλυτα συγκεκριμένο. Είχα βρεθεί εκεί, είχα δει τον Ντάνιελ, είχα δει τα άλογα, είχα σταθεί στην αίθουσα του θρόνου. Είχα ακούσει και είχα λάβει πράγματα που δεν είχα επιλέξει να αναζητήσω, αλλά που άλλαξαν ολοκληρωτικά τον τρόπο που έβλεπα τον κόσμο. Το πρώτο που άλλαξε ήταν η σχέση μου με τον θάνατο. Όχι ότι έπαψα να τον υπολογίζω, αλλά ότι έχασε τη δύναμή του πάνω μου. Ο Παύλος γράφει στην επιστολή προς Κορινθίους: «Πού είναι, θάνατε, η νίκη σου? Πού είναι, θάνατε, το κεντρί σου?» Για χρόνια το διάβαζα ως θεολογία. Τώρα ξέρω τι σημαίνει. Ο θάνατος είναι πραγματικός, αλλά δεν είναι το τέλος, δεν είναι τείχος, είναι πέρασμα. Ο Ντάνιελ μου το έδειξε αυτό χωρίς θεολογικά λόγια, απλώς με την παρουσία του εκεί, μεγαλωμένος, πλήρης, χαρούμενος, λέγοντάς μου το όνομά του. Το δεύτερο που άλλαξε ήταν η αίσθηση σκοπού. Όταν βγήκα από το νοσοκομείο, ένιωσα ότι το να κρατήσω αυτή την εμπειρία για τον εαυτό μου θα ήταν σαν να την σπαταλώ. Η Κάθη και εγώ εργαστήκαμε για να βάλουμε αυτή την ιστορία σε λέξεις με τη βοήθεια του δημοσιογράφου Τρόι Άντερσον, υποψήφιου για το βραβείο Πούλιτσερ, που μας βοήθησε να δημιουργήσουμε το βιβλίο που σήμερα ονομάζω I've been to heaven. Δεν ήταν εύκολο να τα αφηγηθώ όλα. Υπάρχουν κομμάτια αυτής της εμπειρίας που ξέρω ότι συνέβησαν, αλλά η ανθρώπινη γλώσσα μου δεν μπορεί να τα αποδώσει πλήρως. Είναι σαν να προσπαθείς να περιγράψεις ένα χρώμα που δεν υπάρχει στη γη. Οι λέξεις πλησιάζουν, αλλά δεν φτάνουν ποτέ ακριβώς εκεί. Κι όμως συνεχίζω να προσπαθώ, γιατί το μήνυμα είναι επίγον. Εκείνα τα πολεμικά άλογα που είδα να ετοιμάζονται δεν ήταν αδρανή. Αυτό που είδα στην αίθουσα του θρόνου δεν ήταν ένα στατικό σκηνικό. Υπήρχε κίνηση, προετοιμασία, ένας σκοπός που ξεδιπλωνόταν. Και μέρος του λόγου που επέστρεψα ήταν για να μεταφέρω αυτό το μήνυμα, ότι εκείνος έρχεται. Ότι όσα περιγράφει η βίβλος για τους έσχατους καιρούς δεν είναι μεταφορά, ότι η προετοιμασία είναι πραγματική. Η τρίτη αλλαγή ήταν η ευγνωμοσύνη, όχι μια γενική ευγνωμοσύνη όπως αυτή που εκφράζουμε όταν ξεπερνάμε κάτι δύσκολο. Μια συγκεκριμένη, βαθιά ευγνωμοσύνη. Για την Κάθη που πάλεψε για μένα με μια δύναμη που λίγοι σύζυγοι θα μπορούσαν να διατηρήσουν για μήνες.
για κάθε άνθρωπο που προσευχήθηκε, για κάθε φίλο που δεν εγκατέλειψε. Η προσευχή της Κάθη δεν ήταν ένα τελετουργικό παρηγοριάς. Ήταν μια πραγματική μάχη με πραγματική αντίσταση και πραγματική νίκη. Εκείνη πάλευε για μένα από αυτή την πλευρά, ενώ εγώ ήμουν στην άλλη. Και νίκησε και για τον Ντάνιελ, για το ότι ξέρω πως είναι καλά, ότι μεγάλωσε, ότι με αναγνωρίζει ως πατέρα. Ότι εκείνη η απώλεια που κουβαλούσαμε για χρόνια στην πραγματικότητα απλώς είχε αλλάξει τόπο. Δεν φοβάμαι πλέον τον ουρανό. Αυτό μπορεί να ακούγεται παράξενο, αλλά ακόμη και για όσους έχουν πίστη, ο ουρανός συχνά παραμένει μια αφηρημένη έννοια, μια θεολογική ιδέα περισσότερο παρά μια πραγματικότητα που μας περιμένει. Μετά από όσα έζησα, ο ουρανός είναι το πιο πραγματικό μέρος που γνωρίζω, πιο πραγματικό από το γραφείο όπου εργάζομαι, πιο πραγματικό από το τραπέζι όπου τρώω, πιο πραγματικό από οτιδήποτε μπορώ να αγγίξω με τα χέρια μου. Και αυτή η πραγματικότητα δεν με απομάκρυνε από τη ζωή εδώ. Με γείωσε ακόμη περισσότερο σε αυτήν. Γιατί αν έμαθα κάτι μέσα σε εκείνες τις 45 ημέρες σε έναν αναπνευστήρα, μέσα από εκείνη τη διαδρομή σε παιδεία και διαδρόμους φωτός, μέσα από εκείνη τη συνάντηση με έναν γιο που δεν ήξερα ότι με περίμενε, είναι ότι αυτή η ζωή έχει σημασία. Κάθε προσευχή έχει σημασία. Κάθε πράξη αγάπης έχει σημασία. Κάθε άνθρωπος για τον οποίο αγωνιζόμαστε έχει σημασία. Έγινα ιδιοκτήτης μιας εταιρείας στον χώρο της υγείας και της ευεξίας, δουλεύοντας με τεχνολογία φωτοβιοδιέγερσης. Αφιέρωσα τον εαυτό μου στο να μοιράζομαι αυτή την εμπειρία. Όχι ως επίδειξη ή αναζήτηση προσοχής, αλλά ως κάποιος που γνωρίζει ότι έχει ένα μήνυμα να μεταφέρει. Γιατί ήμουν εκεί και ο ουρανός είναι πραγματικός και ο Θεός εξακολουθεί να απαντά στις προσευχές και τα θαύματα εξακολουθούν να συμβαίνουν. Αυτός είναι ο μόνος λόγος που βρίσκομαι εδώ σήμερα, ικανός να αφηγηθώ αυτή την ιστορία. Επειδή μια γυναίκα που λέγεται Κάθη αρνήθηκε να χάσει τον σύζυγό της. Επειδή άνθρωποι σε όλο τον κόσμο ενώθηκαν μαζί της στην προσευχή. Επειδή πέρα από αυτό το πέπλο που ονομάζουμε θάνατο, υπάρχει ένας τόπος όπου ο Ντανιέλ μεγάλωσε και με περίμενε και όπου ισχυρά άλογα προετοιμάζονται για μια ημέρα που είναι πιο κοντά από όσο φανταζόμαστε. Πήγα στον ουρανό και επέστρεψα για να σου το πω.